φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του και εμένα την Αλβίνα, και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Ελπίζω να είστε καλά. Δυστυχώς τα νέα δεν είναι πολύ ευχάριστα από την Κυριακή που καίγεται η Αττική. Ελπίζω να είναι η τελευταία αυτού του καλοκαιριού και να μην επαναληφθεί. Τώρα τι να ευχηθώ, ούτε καν ξέρω. Οι άνθρωποι να είναι καλά. Τέλος πάντων, δεν μπορείς να πεις χάνουν τις περιουσίες τους. Λοιπόν, εύχομαι να είναι το τελευταίο. Η τελευταία πυρκαγιά, γενικά και ειδικά. Τι σας προτείνω σήμερα, είπα να φτιάξουμε το παραδοσιακό παστέλι, μόνο με δύο υλικά, σουσάμι και μέλι. Νομίζω είναι πάντα καλοδεχούμενο στο σπίτι, άμα θα το φτιάξουμε, να έχουμε στο σπίτι. Είναι ένα γλυκό, ναι μεν έχει τις θερμίδες του, αλλά τουλάχιστον έχει δύο υλικά μόνο και είναι κάτι το οποίο δεν βλάπτει. Λίγο έτσι για να πιείς ένα καφεδάκι, να πιείς ένα τσάι και πάμε να τα φτιάξουμε. Φύγαμε. Και λοιπόν, για να φτιάξουμε το παραδοσιακό παστέλι, θα χρειαστούμε μόνο δύο υλικά. Εδώ σε ένα μπολ έχω 250 γραμμάρια σουσάμι και εδώ έχω 250 γραμμάρια μέλι. Αυτά είναι τα υλικά μας και ελάτε να ξεκινήσουμε να δείτε τι πρέπει να κάνουμε. Επειδή εγώ θα φτιάξω μικρή ποσότητα, 250 γραμμάρια, θα χρησιμοποιήσω τα τηγάνια. Ένα τηγάνι μικρότερο για να καβουρδίσω το σουσάμι και ένα τηγάνι μεγαλύτερο για να ζεστάνω το μέλι και ύστερα να ολοκληρώσουμε με σουσάμι το παστέλι μας. Λοιπόν, ανάβω πρώτα το τηγάνι που θα καβουρδίσω το σουσάμι. Βάζω μέσα και αρχίζω και το καβουρδίζω. Να πάρει ένα όμορφο χρυσαφί χρώμα. Εσείς αν θέλετε να φτιάξετε μεγαλύτερη ποσότητα, ας πούμε 500 γραμμάρια σουσάμι, θα πάρετε μισό κιλό μέλι και ούτω καθεξής. Και αρχίζουμε και καβουρδίζουμε μέχρι να πάρουμε ένα όμορφο χρυσαφένιο χρώμα. Και αργότερα όταν θα αρχίζει αυτό να παίρνει χρώμα, θα βάλουμε να ζεσταίνεται και το άλλο τηγάνι. Ο σουσάμι μας έχει δώσει ένα καταπληκτικό άρωμα και αρχίζει σιγά σιγά παίρνει χρώμα. Ωστόσο δεν φεύγουμε από πάνω, καβουρδίζουμε προσεκτικά. Βλέπετε πως έχει αλλάξει το χρώμα από κάτω. Έτσι πρέπει να γίνει όλο το σουσάμι, αλλά να προσέχουμε να μην το κάνουμε πολύ σκούρο. Από τη στιγμή που αρχίζει και αλλάζει το χρώμα, κλείνω το μάτι και εξακολουθώ να το ανακατεύω. Βλέπετε πως έχει αλλάξει το χρώμα. Τώρα θα σας δείξω τι πρέπει να κάνουμε για να συνεχίσουμε να φτιάχνουμε το παστέλι μας. Στον πάγκο της κουζίνας θα βάλω ένα silicone mat έτσι όπως είναι και πάνω του θα βάλω αντικολλητικό χαρτί με την γυαλιστερή μεριά προς τα πάνω. Ξέρετε ότι το χαρτί το αντικολλητικό
η μία του μεριά είναι λίγο γυαλιστερή, η άλλη είναι μάτ. Οπότε, εσείς μπορείτε να το βάλετε σε ένα ταψί. Θα εξαρτηθεί από την ποσότητα που θα φτιάξετε. Έχω ετοιμάσει άλλο ένα κομμάτι αντικολλητικό χαρτί, το οποίο θα δείτε τι θα κάνω. Και πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, και στο μεγαλύτερο τηγάνι θα βάλουμε τώρα το μέλι μας. Ανάβω. Και πρέπει να πάρει μία βράση το μέλι. Περιμένουμε λίγο να αρχίζει να βράζει. Δεν χρειάζεται να είναι πάρα πολύ δυνατή η φωτιά. Εγώ από τις 9 σκάλες που έχω το έχω βάλει στο 8. Ούτε πολύ ζεστό, αλλά ούτε και πολύ χαμηλά. Λοιπόν, βγάζει τις πρώτες μπουρμπουλήθρες. Βλέπουμε ότι η μέλι όσο ζεσταίνεται γίνεται πιο αραιό. Και μόλις θα πάρει την πρώτη μπουρμπουλήθρα θα, ορίστε, αρχίζει, βλέπετε. Βάζω όλο το σουσάμι μέσα και αρχίζω, το ανακατεύω. Αχ, μύρισε το μέλι. Αχ, το μέλι που πήρα είναι ανθέον. Λοιπόν, βλέπετε ότι βράζει. Κλείνω το μάτι, αλλά δεν βγάζω το τηγάνι. Το αφήνω στο σβησμένο μάτι και το ανακατεύω συνέχεια. Όταν θα σταματήσει η βράση, όταν θα σταματήσουν οι μπουρμπουλήθρες, θα είναι έτοιμο να συνεχίσουμε. Ωστόσο δεν φεύγουμε. Βλέπετε πόσο γρήγορα γίνεται. Ποιος είναι ο λόγος να πάμε να παίρνουμε κάτι το οποίο δεν ξέρουμε τι είναι, εκτός αν έχετε παραγωγούς γνωστούς δικούς σας και είστε σίγουροι για τα υλικά που βάζει. Ναι, σε αυτή την περίπτωση βεβαίως, αν υπάρχουν παραγωγοί, να τους στηρίξουμε. Αλλά για να μπει στο ράφι του σούπερ μάρκετ ένα τέτοιο προϊόν, βάσει των κανόνων και βάσει του νόμου, δεν επιτρέπεται να είναι χωρίς συντηρητικά. Έτσι, οπότε ποιος είναι ο λόγος? Φτιάξαμε, για να δούμε. Βράζει ακόμα? Λίγο ακόμα έχει. Και με το μέλι έχει αλλάξει λίγο χρώμα, έχει γίνει λιγάκι πιο σκούρο. Μερικοί μαζί με το μέλι βάζουν
λίγη ζάχαρη. Εγώ θεωρώ ότι είναι περιττό, δεν χρειάζεται. Απλά με τη ζάχαρη γίνεται λιγάκι πιο τραγανό. Αλλά δεν μας πειράζει καθόλου. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχει σταματήσει και πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, πάνω στο χαρτί, όπως είναι, βάζω όλο το μείγμα μας και αυτό όσο θα κρυώνει θα γίνεται πιο σκληρό. Λοιπόν, το απλώνουμε. Βάζουμε από πάνω στο άλλο χαρτί, είπαμε, με την γυαλιστερή μεριά προς τα κάτω. Και σε αυτό εδώ το σημείο θα το απλώσουμε με ένα λάστι. Είναι ζεστό, να προσέχετε. Το κάνουμε όσο λεπτό και όσο χοντρό το θέλουμε. Αν σας αρέσει πάρα πολύ λεπτό, θα κάνετε πάρα πολύ λεπτό. Θέλει ακόμα. Νομίζω ότι είναι μια χαρά. Λοιπόν, αφήνουμε λίγο να κρυώσει. Λίγο το ισιώνουμε με το μαχαίρι. Λοιπόν, έχει κρυώσει λίγο και πάμε να το χαράξουμε. Θα το κάνουμε από 5 εκατοστά, εδώ έχω εγώ σημαδούρες. Να τα χαράξουμε, γιατί μετά δεν θα μπορέσουμε. Έτσι. Ωραιότατα. Πρέπει να έχετε ένα καλό μαχαίρι και να το χαράξετε όσο δεν έχει κρυώσει ακόμα. Θα είναι λίγο πιο χοντρό αυτό. Ωραιότατα. Λοιπόν, το χαράξαμε. Και το κάνουμε όσο στα 3 νομίζω καλά είναι. 1, έτσι. Και αυτό. Και τώρα το αφήνουμε να κρυώσει εντελώς. Έτσι. Και τώρα που έχει τελειώσει εντελώς θα το κόψω σε μικρότερα κομμάτια, τετράγωνα. Λοιπόν, και
Έχω τέτοια χαρτάκια για muffins, τα οποία είναι αντικολλητικά. Θα τα βάλω έτσι. Και για να τα φυλάξω έχω πάρει ένα πυρέξ, έχω βάλει αντικολλητικό χαρτί, έχω στρώσει, θα βάλω κι άλλο. Και βάζουμε και με αυτό. Έκανα μικρά κομματάκια. Και με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να το φυλάξετε όσο θέλετε. Ολοκληρώσαμε και σήμερα τη συνταγή μας, το παστέλι με μέλι. Έχει και όμοιο καταληξία. Το έχω βάλει για φωτογράφηση, αλλά βολεύει και όλα σε αυτά τα χαρτάκια, γιατί το παίρνεις έτσι, τρως, πετάς το χαρτάκι και τελείωσε η ιστορία. Λοιπόν, το παραδοσιακό παστέλι με πολύ εύκολο τρόπο, με υλικά που δεν κοστίζουν πολύ, αν εξαιρέσουμε βέβαια το μέλι. Άμα μπορείτε να το φτιάξετε, θα χαρώ πολύ να μου πείτε ότι το φτιάξατε. Και εδώ τελειώνει και το σημερινό βίντεο. Μοιραστείτε, προωθήστε το βίντεο, πατήστε μου ένα like, γράψτε μου σχόλιο, κάντε εγγραφή αν δεν έχετε κάνει ακόμα. Και βέβαια μην ξεχνάτε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για όλα τα επόμενα βίντεο. Εγώ σας φιλώ μέχρι την επόμενη φορά. Καλό 15 Αύγουστο. Εύχομαι υγεία. Προσευχόμαστε τους ανθρώπους και για τη φύση μας. Σας φιλώ. Γεια σας.